Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft για ακόμη μια φορά. Θα παίξουμε Minecraft Survival Games. Oh yeah. Λοιπόν, κανονίστε. Ποιον θα δίνουμε? What? Μισό λεπτό να ανοίξω το Wi-Fi γιατί το έχω κλειστό και δεν μπορώ να παίξω. Ωραία. Λοιπόν, θα παίξουμε survival games στο Lifebot. Ωραία. Πάμε. Ωραία, ξεκινάει η περιπέτεια μας. Και εδώ ο κωδικός μου. Ξεκινάμε τα Hunger Games, Survival Games όπως λέγεται, τέλος πάντων. Δεν με ενδιαφέρει πώς λέγεται. Toin. Ωραία, ας μπούμε εδώ. Toin. Ας δούμε πόσα νομίσματα έχω μαζέψει. Coins and 330, άρα έχω νικήσει 330 φορές. Κάθε φορά που νικάω παίρνω και ένα νόμισμα. Ωραία. Λοιπόν, νικήσει 330 φορές. Είδατε. Δηλαδή, ναι. Συγγνώμη παιδιά, αλλά θα πρέπει να καθόμαστε εδώ πέρα να περιμένουμε για λίγη ώρα, γιατί είναι αναγκαστικό. Εγώ σκέφτομαι να πάω σε αυτό εκεί πέρα το chest. Δεν φαίνεται, είναι λίγο κίτρινο, το ξέρω όμως. Και εκεί απέναντι νομίζω έχει ένα chest, δεν ξέρω. Πάντως σκέφτομαι να πάω σε όλα. Και εκεί. Μπορεί να πάω και εκεί. Αρχικά θα πάω εκεί γιατί είναι πιο κοντά. Τέλος πάντων, λέω ότι να έχουν μέχρι να αρχίσει γιατί το ξέρω ότι βαριέστε. Να τους γράψουμε κάτι. Somebody. Όχι. Δεν φοράω. Somebody. Τατάν. Γιατί. Φοντ. Φοντ. Team. No. Yeah. Γεια σου φίλε μου. Θες να γίνουμε φίλοι? Τότε θα σε σφάξω και θα σε προδώσω. Ναι, τώρα δεν μου ακούει αυτός που το λέω. Θα σε προδώσω άμα γίνουμε φίλοι. Να το ξέρεις αυτό. Λοιπόν, αρχίζουμε σε 3, 2, 1. Πάμε. Ωραία, το πρόλαβα άλλο στο σπαθί. Ωραία. Τότε θα πάμε στο άλλο το chest. Γιατί το σπαθί το πρόλαβα άλλος. Λοιπόν. Λίγη πανοπλία, αλλά κανένα σπαθί. Και πώς θα πολεμήσω κυρία πανοπλία χωρίς σπαθί? Πάντα να ρωτιόμουν. Πώς? Πώς να πολεμήσετε χωρίς σπαθί? Απλώς καθίστε να χτυπάτε με το χέρι. Μα έχει ένα χρυσό σπαθί. Εντάξει, δεν είναι και το καλύτερο σπαθί στον κόσμο. Αλλά άλλο να έχει σπαθί και άλλο να μην έχει τίποτα από εμένα. Τρέχω να γλιτώσω. Ένα τσέτ. Είμαι τυχερός. Σπαθί! Χρυσής μπλούζας, γιουπί! Χρυσή μπλούζα! Είμαι χρυσός! Τι είναι αυτό? Γιατί? Πήγα τα πράγματά μου, χάθηκαν.
ένα δέντρο. Ας σπάσουμε το chest. Τώρα θα μείνω χωρίς σπαθί, παιδιά, γιατί πήρα τα πράγματα, αλλά αυτό δεν ξέρω τι έκανε. Πάντως δεν το πήρα. Το πήρα, αλλά δεν το πήρα. Καταλάβω. Τα ελληνικά. Λοιπόν, σπάστε το wood. Δεν σπάει. Δώστε μου. Το σπαθί μου. Πώς γίνεται? Έχει τρελαθεί το παιχνίδι. Το παίρνεις, τα ξαναπαίρνει. Τέλος πάντων, πάμε να τους διαλύσουμε. Ψόφα. Τι χτυπάς με το χέρι? Ψόφα. Πέθανε. Λαγ. Έλα εδώ, μωρέ. Κοτούλα. Χaya. Ωραία, τελειώσαμε. Πραγματικά το λυπήθηκα κάπως, τέλος πάντων. Γιατί ήταν και προστάτευτος. Διαλύστε τον. Κάτσε ρε φίλε. Εσύ έχεις πόσο καλή παντοπλία και εγώ έχω άχρηστη. Κάτσε ρε φίλε πια. Πού το πας? Πάντα κερδίζω. Δεν πρέπει να χάσω τώρα. Είναι η πρώτη φορά που θα χάσω. Άμα χάσω. Γιάμι. Τίποτα. Κοιτάξτε τι πανοπλία άχρηστη έχω. Πώς θα επιβιώσω από την... Τουλάχιστον έζησα, αυτό είναι το καλό. Λοιπόν. Μπλα και μπλα. Oh, fucking! Ρε παιδιά, hacker! Πέθανε από hacker. Είστε και μάρτυρες. Πέθανε από hacker. Πες μου, γιατί υπάρχουν αυτοί οι hacker? Πεθαίνεις από hacker. Τι κακό πράγμα, τι ωραίο πράγμα να χάνεις τον αγώνα από έναν hacker που δεν το βλέπεις καν. Ήτανε δικαία, δεν τον είδα. Βλάμε είναι hacker. VIP enable. Ωραία. Πάμε για το αόρατο και ακόμη σπλάχνα πέρα. Θα περιμένουμε άλλο μια μισή λεπτό από τη ζωή μας. Minecraft Pocket Edition Play on a tablet. Minecraft Pocket Edition Play on a tablet. What? Speak for me. But speak for me. Funny. Then play. You are
cool. Όλος που λέει σε PlayStation είπα you're cool. Τι νομίζεις, θα πω αυτό το βλάκα cool για κάποιο άλλο λόγο? Κάτι της πήρα. Τι βλακές είναι αυτές. Πώς θα ζεις τις βλακές. Ούτε δύο πανεπλίες δεν δίνει. Είναι σκάτω. Κοιτάξτε αυτός τι πήρε. Καλύτερα μην τα βάλουμε με αυτόν. Δεν πρόκειται για την ακρίβεια. Δεν πρόκειται να τα βάλουμε με αυτόν ούτε μία στο εκατομμύριο. Γιατί θα πεθάνω. Γιατί... Τέλος πάντων. Άντε προχώρα μωρή. Άντε προχώρα. Αργείς. Ρε μη χτυπάς. Ρε Λουκά. Κανονίσε την πορεία σου Λουκά. Κανονίσε την πορεία σου. Λουκά φύγε από εδώ. Άντε φύγε κασού. Να μας αδειάσει τη γωνιά. Λουκά, φύγε! Σε είχα δει και πριν. Με σκότωσε. Λογικό ήταν με το πέτρινο σπαθί. Πρώτη ήταν. Αλλά το πιο σίγουρο είναι ότι τον άφησα. Είμαι μια μισκαρδιά. Το τσάκ με σκότωσε. Είναι πολύ τυχερός. Και φορούσε καλύτερη πανοπλία. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε τα survival games. Και μπαίνουμε σε αυτό. Ναι. Πήρε στολή. Τέλος πάντων, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα.